ξέρετε πολύ καλά, σας έχουν μάθει οι δάσκαλοι σας ότι ο ηλεκτρισμός είναι το πιο σπουδαίο πράγμα που έχουμε στη ζωή μας. Μέσα στη τάξη ανοίγει ο ορίζοντας wide. Η γνώση γίνεται δύναμη, γίνεται guide. Ο ηλεκτρισμός ταξιδεύει σαν πάλι στην καρδιά. Μα θέλει προσοχή σε κάθε γωνιά. Δεν παίζουμε με καλώδια ούτε με φωτιά. Το ρελέ προστασία σώζει σπίτια και παιδιά. Ηλεκτρολόγος εξηγεί με τρόπο απλό πως η ασφάλεια κάνει το αύριο λαμπρό. Στο Δήμο Μόσχα του Ταύρου ανάβει. Ο ηλεκτρισμός πήρε το όνομά του από το Electron, την ελληνική ονομασία για το κεχριμπάρι. Με παιδιά με γνώση, με καθαρό σκοπό. Χτίζουμε κοινωνία με μέλλον. Έχετε δει στον δρόμο ταινίες σήμανσης σαν αυτήν εδώ? Ωραία. Το φαινόμενο ονομάζεται ηλεκτροπληξία και μπορεί να έχει συνέπεια την αναισθησία ή ακόμα και τη διακοπή της λειτουργίας της καρδιάς. Και η γύρωση σε αυτό το σημείο είναι κομμένη και δεν πάει το επικίνδυνο ρεύμα στη γη, τότε το επικίνδυνο ρεύμα γυρίζει γύρω από το σπίτι. Θέλω 5 κορίτσια και 5 αγόρια. Μην αφήνεις φωτιστές πάνω στο κρεβάτι. Κάθε μικρή συνήθεια μπορεί να αλλάξει κάτι. Μην αγγίζεις πρίζες με βρεγμένα χέρια ποτέ. Η πρόληψη είναι δύναμη. Remember that, okay? Στο σχολείο μεγαλώνει νέα γενιά smart. Με γνώση στο μυαλό και ρυθμό στην καρδιά. Το stage φωτίζεται, ανεβαίνει η ένταση. Μα το μήνυμα μένει. Το καλώδιο. Γιάννη, πάτε το καλώδιο που είναι στις εστίες. Σωστά. Μπράβο. Άλλα δύο παιδιά. Τραγούδι στη ζωή. Ακού το παλμό της πόλης. Κράτα ασφαλή τη στιγμή. Η γνώση γίνεται φως. Και το φως γίνεται ζωή. Το γάμα, για πάμε το γάμα. Όσο πιο γρήγορα πατάμε, τόσο πιο πολλούς πόντους παίρνουμε. Ερώτηση 2. Τι θα πάθουμε αν κουμπίσουμε το ηλεκτρικό ρεύμα? Ηλεκτροπληξία, θα χωρίσω σε πέγγικο. Πάμε το α. Πού είναι η 200 πόντοι?